Λοιπόν, μόλις αναλάβαμε αυτό το διαμέρισμα προς πώληση στην περιοχή της Καλαμαριάς, Αρετσού, 77 τετραγωνικά μέτρα, το κυρίως σαλόνι ή δεύτερο δωμάτιο θα μπορούσε να γίνει, γιατί επικοινωνεί με σειρώμενη πόρτα και με τη σαλοκουζίνα εδώ και έχει σειρώμενη πόρτα που επικοινωνεί και με το χολ. Είναι η κουζίνα, σαλοκουζίνα, επικοινωνεί με το μπροστινό μπαλκόνι, άνετο, μεγάλο φορελί, με 3 μπαλκονόπορτες, οικοδομή του 1990, από εδώ είναι το μπάνιο και από εδώ δίπλα είναι το πρώτο υπνοδωμάτιο. Με παράθυρα. Φυσικό αέριο, 77 τετραγωνικά μέτρα, πρώτος όροφος.